Κατάσταση manual. Πατάμε το κουμπάκι select και μεταβαίνει σε κατάσταση neutral, δηλαδή κεντράρει το σέρβο. Υπάρχει άλλη μία κατάσταση που μπορούμε να επιλέξουμε, η κατάσταση auto. Πατάμε άλλη μία φορά το κουμπάκι select, επιλέγετε το auto και αρχίζει το σέρβο να κινείται από άκρη σε άκρη. Manual ξανά, στη θέση που είχαμε αφήσει. Όσο περιστρέφω αυτό το κουμπί, τόσο στρέφει και το σέρβο. Ξαναπατάω το select, θα ανάψει η λιχνία neutral και το σέρβο θα κεντράρει. Το ίδιο ισχύει φυσικά και για τα τρία σέρβο που μπορεί να είναι συνδεδεμένα επάνω στο μηχάνημα αυτό.